kill. Φήμες λένε πως θέλουν να μας ταξίσουν. Οκ ρε μάγκα, θέλουν να μας ταξίσουν. Αχ, ωραία. Τι έχει? Ξαναφέρω να το κάνω αυτό, μου διάζει όλος ο πολεμός. Εντάξει, φτάνει. Κάτσε λίγο ακόμα. Να μου τις φάξεις θέλει τώρα, δες τον. Καλά, δεν σου τραγουδάω άλλο. Συγγνώμη. Sea Wasp. Τι? Mega Pro Sea Wasp. Ναι, πού να δεις κι άλλα kill. Το δες αυτό. Πω, τι πιστμοντάρικα είναι αυτά ρε. Δεν λαγκάριζε που έχει βάλει και μισή οθόνη. Λαγκάρω λίγο. Ακόμα εκείνο ο Κώστας ρε. Δεν είναι δίπλα μου ρε βλάκα. Α, δεν είπα θα φύγει να πάει να πάρει και κάτι γύρους. Ξέρω εγώ. Και κάτι γριές. Δες αυτό το quick scope. Αυτό, δες τον Simon. Στάνταρ hack έχετε εκεί πέρα ρε. Είστε τόσο σίγουροι για τα sniper σας που μου ήρθε να ξεράσω μετό. Δες τώρα και αυτό το quick scope. Check this. Όσο και σε λέγε check this. Συνέχεια. Αμάντα η Ζαμόρα. Ο Bubble εκεί είναι. Ο Bubble είναι ενέργειες. Πω, ξημεροβραδιάζεται εκεί. No life. No the life. No the life. Πού το πήρες αυτό? Α, ναι, από κάτι ντομπάκια. Να σου δείξω inventory. Ρε, το inventory σου μου θυμίζει έναν περίεργο ρε, έναν Zoidberger. Τι? Δες. Έχω Simon. Αυτό έχει μπαγκα... Α, άνοιξε τέλος. Ρε, πήγαινε αγόρασε Hammer εκεί πέρα, κάτσε και το κοιτάς.